Φίλοι μου, γεια σας. Υπέροχα και όμορφα συναισθήματα μας προσφέρει η αναπαραγωγή των πτηνών που εκτρέφουμε, αλλά κάποιες φορές, και ενώ έχουμε κάνει όλα όσα προαπαιτούνται, ενώ έχουμε αγοράσει και προσφέρει στα πουλιά όσα υπάρχουν στην αγορά, ενώ έχουμε ξεφύγει κατά πολύ από τον οικονομικό προϋπολογισμό στις προσπάθειάς μας, εν τούτης τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ κακά. Και σε αυτές τις περιπτώσεις καταλαβαίνω απόλυτα τη στεναχώρια που έχει ο εκτροφέας, καθώς και τη μεγάλη απογοήτευση που νιώθει. Η απογοήτευση αυτή σε κάποιες περιπτώσεις είναι τόσο μεγάλη που οδηγεί τον εκτροφέα σε εγκατάλειψη κάθε προσπάθεια, σε εγκατάλειψη ακόμα και της εκτροφής των πτηνών. Αρκετά όμως από αυτά τα προβλήματα της αναπαραγωγής μπορούν να αποφευθούν ή να προβλεφθούν για να αλλάξει η κακή έκβαση της προσπάθειας. Αυτό ακριβώς το σκοπό έχει και το βίντεο που παρακολουθείτε. Να προταθούν δηλαδή τρόποι ώστε οι στεναχώριες και οι απογοητεύσεις να περιοριστούν στο ελάχιστο. Γιατί κατά τη γνώμη μου υπάρχει δυνατότητα αποφυγής των περισσότερων προβλημάτων, αν ασφαλώς υπάρχει απαραίτητη γνώση των εκτροφέα. Γιατί πιστεύω ακράδαντα πως η γνώση είναι το μέσο που μας πάει πιο μπροστά. Με τη γνώση υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να αντιδράσει και να αποφασίσει σωστά ο εκτροφέας σε κάθε περίπτωση. Έτσι, ακόμη και ο πιο άπειρος θα μπορέσει να ζήσει από κοντά τη δημιουργία της ζωής και το μεγάλωμα των νεοσών, των δικών του νεοσών, και να τα καμαρώνει όσο θα μεγαλώνουν. Ποια όμως είναι τα πιο συχνά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο εκτροφέας και κυρίως ποια μπορεί να είναι η πιο σωστή, η πιο ορθή λύση για να αντιμετωπιστεί το καθένα του. Θα κάνω μια προσπάθεια να σας παρουσιάσω τα κυριότερα και να σας προτείνω τις λύσεις που κατά τη γνώμη μου θα βοηθήσουν. Σε καμία όμως περίπτωση όσα και αν προτείνω δεν πρέπει να θεωρηθούν κανόνας, γιατί πολύ απλά στους ζωντανούς οργανισμούς δεν υπάρχουν κανόνες. Και κυρίως να μην θεωρηθούν ποτέ ως μοναδική λύση, γιατί τίποτα δεν θα είναι πιο αναλυθές. Άλλωστε, ο φωστήρας της εκτροφής δεν βρίσκεται σε αυτό το βίντεο. Το αντίθετο μάλιστα. Εγώ προσωπικά ακόμη μαθαίνω. Ας ξετυλίξουμε ένα-ένα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην αναπαραγωγική μας προσπάθεια και ας δούμε ποιες λύσεις μπορεί να μας βοηθήσουν να τα υπερκεράσουμε. Πολλές φορές κάποιοι εκτροφείς, για προστασία κυρίως των πουλιών ή για τη δική τους διευκόλυνση, αλλάζουν την αρχική θέση των κλοβών αναπαραγωγής. Αυτό αν γίνει νωρίς δεν έχει και πολλές συνέπειες, σαν αυτές που πιθανόν να υπάρξουν αν γίνει αυτή η κίνηση αργότερα. Οι αλλαγές στη θέση του κλωβού ενέχει ένα εξαιρετικά μεγάλο ρίσκο. Το ρίσκο της εγκατάλειψης της φωλιάς, αν το θηλυκό δεν είναι ανεκτικό σε κάτι τέτοιο. Κατά συνέπεια, είμαστε υποχρεωμένοι να μελετήσουμε καλά την αρχική θέση που θα τοποθετήσουμε τον κλωβό αναπαραγωγής, διερευνώντας κάθε σενάριο, ακόμη και τα πιο απίθανα, ώστε να μην παρουσιαστεί η ανάγκη μετακίνησης κατά την περίοδο επόασης και γαλουχίας. Έχω ένα παράδειγμα καταστροφικής μετακίνησης ολόκληρης της εκτροφής από κάποιο γνωστό εκτροφέα, όταν ο όμορος τοίχος που ήταν αναρτημένη η κλωβή αναπαραγωγής του θα γκρεμιζόταν από τον ιδιοκτήτη τους. Η πρότασή μου λοιπόν είναι να τοποθετήσουμε τον κλωβό σε μία ασφαλή και προστατευόμενη θέση και να μην το μετακινήσουμε ποτέ ξανά από εκεί. Έχουμε τώρα πραγματοποιήσει όλα όσα προαπαιτούνται για την αναπαραγωγή και στο τέλος ενώνουμε το ζευγάρι πτηνών που έχουμε επιλέξει. Εντελώς ξαφνικά παρατηρούνται κάποιοι καυγάδες και τσακωμοί μεταξύ των πουλιών, δημιουργώντας ίσως λανθασμένα μια ανησυχία στους εκτροφείς, γιατί και οι καυγάδες αυτοί είναι παιχνίδι της αναπαραγωγής. Αντίθετα, κακή ίσως φανεί, όπως θα δούμε στη συνέχεια, μια παθητική ηρεμία, γιατί οι καυγάδες, όπως είπαμε, είναι μέρος του παιχνιδιού της αναπαραγωγής και απορρέουν από την επιθυμία κυρίως του έτοιμου αρσενικού να ζευγαρώσει και την απροθυμία του σχετικά λιγότερο διαθέσιμου θηλυκού για να αναπαραχθεί.
Ίσως οι καυγάδες αυτοί αποτελούν πρίκα της φύσης, ώστε το δυνατό, ρωμαλαίο και εύρωστο αρσενικό να επικρατεί στις επιλογές διαιώνισης των γονιδίων του θηλυκού. Κάποιες πάλι φορές συμβολή στην αύξηση των καυγάδων έχει και η κυριαρχία χώρου που έχει εδραιώσει το θηλυκό, αν τοποθετηθεί πρώτος στον κλωβό αναπαραγωγής και ο νεοεισολτής αρσενικός θεωρηθεί εισβολέας. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο πρέπει κατά τη γνώμη μου να μπαίνουν πρώτα τα αρσενικά στους κλωβούς και όταν θεωρηθούν αναπαραγωγικά έτοιμα να μπουν και τα θηλυκά. Σύντομα, μετά από μερικές αψημαχίες, επέρχεται η ισορροπία στο ζευγάρι και στους ρόλους τους και ακολουθείται η γνωστή και αρεστή σε εμάς διαδικασία. Σε αντίθετη περίπτωση, όπως είπαμε, η ηρεμία πιθανόν να προέρχεται από την αδιαφορία του ανέτοιμου αρσενικού και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι στις προτεραιότητες του εκτροφέα αυτό. Όταν ξεπεραστεί το αρχικό στάδιο, αρχίζουν συνήθως οι απορίες τους περισσότερο ανυπόμονους ή άπειρους εκτροφείς για το πότε το θηλυκό θα ξεκινήσει να φτιάχνει τη φωλιά και στη συνέχεια, αν την ξεκινήσει, για το πότε θα οτοκίσει. Η στιγμή έναρξης χτισήματος της φωλιάς, όπως και η μέρα της πρώτης οτοκίας, εξαρτάται αποκλειστικά από την ετοιμότητα και την υγεία του θηλυκού και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα βραχυπρόθεσμο για να το αλλάξουμε. Άλλες φορές βλέπουμε να χτίζει σε 2-3 μέρες τη φωλιά και να γεννά σχεδόν αμέσως τα αυγά της, και άλλες περιπτώσεις αυτή η διαδικασία να κρατά εβδομάδες. Εμείς το μόνο που κάνουμε, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε, είναι μια συνετή διαχείριση του υλικού φωλιάσματος που τους προσφέρουμε, τροφοδοτώντας μόνο όταν το αρχικό μπει στη φωλιά, ώστε να μην γίνεται σπατάλη, αλλά κυρίως να μην βρωμίζει ο κλωβός τους. Και ενώ εμείς τους βάζουμε τις ακριβότερες και τις καλύτερες φωλιές του εμπορίου, εντούτοις κάποια θηλυκά τις αγνοούν επιδεικτικά και προσπαθούν να φωλιάσουν σε απίστευτα μέρη. Κάποιες τρώνουν νήμα στον πάτο του κλωβού. Κάποιες άλλες προσπαθούν να αφήσουν νήμα πάνω στα πάτυχρα, αν είναι δυνατόν, ή χρησιμοποιούν τα διάφορα φαγητοδοχεία που υπάρχουν μέσα στον κλωβό. Εδώ για παράδειγμα ένα θηλυκό γέννησε το δεύτερο, όπως αποδείχθηκε, αυγό μέσα στην αυγοθήκη, ενώ ελάχιστα εκατοστά πιο δεξιά υπάρχει μια φωλιά. Δυστυχώς το πρώτο αυγό βρέθηκε σπασμένο στο ταψάκι απορριμμάτων, μια και η αυγοθήκη δεν πλήρει τις προϋποθέσεις φωλιάσματος. Σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται ο εκτροφέας να χρησιμοποιήσει τη φαντασία και να προσφέρει διαφορετικές φωλιές, στοχεύοντας το σημείο που βλέπουμε πως έχει επιλέξει το θηλυκό για να χτίσει τη φωλιά του, ώστε να μην χαθεί αυτή η γέννα και καταστραφούν τα αυγά. Αν προλάβουμε, δεν θα επηρεαστεί η εξέλιξη του φωλιάσματος, αρκεί, όπως είπαμε, να δώσουμε λύσεις τοποθετώντας διαφορετικές φωλιές σε διαφορετικά σημεία, ώστε να το ξεγελάσουμε. Στο παράδειγμα της κανάρας που γέμισε στην αυγοθήκη, εγώ αρχικά τοποθέτησα μια έτοιμη φωλιά με ομοιώματα αυγών και στη συνέχεια μια άλλη διαφορετική, μια και η πρώτη παρά τις δοκιμές της θηλυκιάς δεν έγινε αποδεκτή. Αρκετά λεπτά αργότερα το θηλυκό, μετά από πολλούς ελέγχους, την αποδέχτηκε και κάθισε μέσα της. Κάθε φορά που έβγαινε, εγώ τη μετακινούσα λίγο προς τη φωλιά που είχα προετοιμάσει και την βάζω εκεί για δική μου διευκόλυνση. Την επόμενη μέρα γέννησε στη φωλιά που ήταν σε άλλη θέση τον τρίτο της αυγό. Και εγώ, συνεχίζοντας τις μετακινήσεις, έφτασα τελικά να βάλω τη μια φωλιά μέσα στην άλλη, ξεγελώντας οριστικά το θηλυκό, το οποίο, ακολουθώντας το αισθητό του, μπήκε μέσα νεπά στα αυγά. Μετά από πολλές ώρες, και αφού το θηλυκό σηκώθηκε μόνο του, αφαίρεσα τη διπλή φωλιά, τοποθέτησα μια άλλη έτοιμη και στρωμένη και έβαλα μέσα τα πλαστικά αυγά και λίγα λεπτά αργότερα, επιβραβεύοντας την ειδική μου επιμονή, συνέχισε την επόαση κανονικά. Ασφαλώς τα παραπάνω έγιναν με πολύ μικρές μετακινήσεις, σε πολύ μεγάλο βάθος χρόνου και σε θηλυκό που ανεχόταν κάτι τέτοιο, και συνεπώς δεν προτείνεται ως λύση αν κάτι υπολείπεται από τα παραπάνω. Εδώ σε άλλο παράδειγμα, η κανάρα προσπαθεί να τοποθετήσει υλικό στο πάτηθρο και να φτιάξει, αν είναι δυνατόν, φωλιά εκεί πέρα. Ακολουθώντας την ίδια στρατηγική, έβαλα μια φωλιά, μετατόπισα αυτή τη φωλιά σταδιακά μέχρι το σημείο που με ενδιαφέρει, για να μπορώ να εξυπηρετώ τα πουλιά. Η οτοκία ξεκινά από τη μέρα που το θηλυκό, συνήθως την πρώτη ώρα του ξημερώματος, θα γεννήσει το πρώτο το αυγό
και κάθε πρωί θα ακολουθήσουν τα επόμενα μέχρι και το τελευταίο. Εμείς, για να έχουν ίσες ευκαιρίες οι νέοι και να μην πλεονεκτεί ο μεγαλύτερος απέναντι στο τελευταίο, φροντίζουμε να απομακρύνουμε το αυγό από τη φωλιά και στη θέση του να βάζουμε ένα ψεύτικο, ένα ομοίωμα. Τα κανονικά αυγά θα τα επιστρέψουμε στη φωλιά μετά τη γέννηση του τέταρτου αυγού, εξασφαλίζοντας εκόλαψη μέσα στο ίδιο 24ωρο για όλα τα αυγά της φωλιάς. Σε κάποιες όμως περιπτώσεις, ειδικά στις μεταλλάξεις των καναρινιών και ακόμη περισσότερο αυτών που ζουν σε εσωτερικό χώρο, παρατηρείται ένα επικίνδυνο για τη ζωή του θηλυκού φαινόμενο που ονομάζεται δυστοκία. Είναι ένα θανατηφόρο σύμπτωμα που παρατηρείται εξαιτίας της έλλειψης ασβεστίου στον οργανισμό του πουλιού και παρουσιάζεται σαν δυσκολία γέννησης των αυγών από το θηλυκό ή τον ελλειπή σχηματισμό των αυγών, και είναι το περισσότερο επικίνδυνο για τη ζωή του πτηνού σύμπτωμα στην εκτροφή. Αυτό γίνεται πιο έντονο όσο αυξάνεται ο αριθμός από τα αυγά της οοτοκίας. Παρουσιάζεται συνήθως μετά το δεύτερο αυγό και σχεδόν πάντα έχουμε ενδείξεις από τις προηγούμενες μέρες, αρκεί ο εκτροφέας να είναι παρατηρητικός για να το καταλάβει. Σημάδια όπως η μεγάλη σε διάρκεια οοτοκία του θηλυκού ή η διαφοροποίηση της εικόνας του αυγού που κάθε μέρα αλλάζει φανερά την υφή του και το χρώμα του, όπως για παράδειγμα στην εικόνα. Εδώ βλέπουμε το κανονικό αυγό, δίπλα ένα αυγό που έχει σημάδια δυστοκίας με λεπτό κέλυφος και σχετική διαφάνεια, και στην τρίτη περίπτωση υπάρχει φανερή απώλεια του εξωτερικού του, το τσόφλι που λέμε, παρουσιάζοντας μια έντονη διαφάνεια. Αν δεν βοηθήσουμε από την αρχή την κανάρα, σίγουρα θα υπάρχει άσκημη εξέλιξη. Με το θηλυκό να βρίσκεται στον πάτο του κλουβού με κρεμασμένες τις φτερούγες, μυϊκά άτονο, είναι το σύμπτωμα της δυστοκίας, και σχεδόν έτοιμο να πεθάνει. Σε αυτή και μόνο σε αυτή την περίπτωση πρέπει να δώσουμε άμεσα μια σταγόνα ασβεστίου απευθείας στο στόμα του πτηνού. Μερικές ώρες αργότερα θα δούμε πως θα συνέλθει, αφού πρώτα οοτοκίσει. Μεγάλη προσοχή όμως, δεν πιέζουμε την επίμαχη περιοχή του πουλιού όπως κακώς συμβουλεύουν κάποιοι με βίντεο ή φωτογραφίες στο διαδίκτυο, ούτε επεμβαίνουμε στην επίμαχη περιοχή, γιατί κάθε αδεξιότητα ισοδυναμεί με το θάνατο του πουλιού. Αυτές τις επεμβάσεις μπορούν να τις κάνουν μόνο οι ειδικοί που έχουν και τις γνώσεις. Εμείς κινούμενοι με σύνεση και για να αποφύγουμε όλες τις παραπάνω δυσκολίες, πρέπει μετά το πρώτο αυγό να προσφέρουμε μερικές σταγόνες υγρό ασβέστιο στην ποτίστρα του νερού, ακολουθώντας τις δοσολογίες που λέει το σκεύασμα. 4 μέρες αργότερα, που θα έχει ολοκληρωθεί η οοτοκία, σταματάμε τη χορήγηση, αποφεύγοντας την υπερδοσολογία και τις κακές συνέπειές της. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα θέσουμε σε κίνδυνο τη ζωή των πτηνών μας, ούτε θα αναγκαστούμε να μπούμε σε καταστάσεις παρεμβάσεων ή επεμβάσεων στην περιοχή της Αμάρας, που είναι επικίνδυνα, όπως είπαμε, για την υγεία του. Και σε καμία περίπτωση δεν θα βρούμε το θηλυκό νεκρό στη φωλιά μετά από μια πιθανή δυστοκία του. Έχει ολοκληρωθεί η οοτοκία, έχει μπει το θηλυκό στη φωλιά και ζεσταίνει τα αυγά. Και αρχίζει η ανησυχία του εκτροφέα για το αν τα αυγά είναι γονιμοποιημένα. Φτάνει η μέρα που θα πρέπει για τη δική μας ανασφάλεια να κάνουμε έλεγχο αυγών, την λεγόμενη οοσκόπηση, ώστε να δούμε αν μέσα στα αυγά εξελίσσεται η ζωή όπως θέλουμε. Με ένα πολύ μικρό φακό εστιάζουμε το φως και μέσα από τα αυγά εκτιμούμε αυτό που βλέπουμε. Και στην περίπτωση της οοσκόπησης όμως χρειάζεται υπομονή και σύνεση, ώστε να αποφύγουμε πολλά από τα λάθη που θα ακολουθήσουν αν κάποια πιθανώς εσφαλμένη διάγνωση γίνει από εμάς. Για να μπορέσουμε να δούμε με σαφήνεια μέσα στο αυγό χρειαζόμαστε σίγουρα 6 μέρες, προσωπικά κάνω οοσκόπηση μετά την 7η,
Και αυτό γιατί τις πρώτες γένες, ειδικά σε όσες έγιναν με θηλυκά σε όχι απόλυτη ετοιμότητα, η πρώτη μέρα επόση των αυγών δεν ξεκινά από τη στιγμή που θα δούμε το θηλυκό να κάθεται στη φωλιά, αλλά μπορεί και μερικές μέρες αργότερα, όταν και το θηλυκό θα ανεβάσει τις θερμοκρασίες που χρειάζονται για να ξεκινήσει η επόαση. Αν λοιπόν το θηλυκό ξεκινήσει να ανεβάζει τις θερμοκρασίες 3-4 μέρες αργότερα, κάτι προσωπικά το συναντώ 3-4 φορές κάθε χρόνο στην αρχή, τότε θα κάνουμε οσκόπηση την 6η μέρα, δεν θα δούμε απολύτως τίποτα. Γιατί το αυγό θα είναι 1-2 μέρες το πολύ σε επόαση. Αν μάλιστα βιαστούμε και πετάξουμε τα αυγά, όπως κάνουν οι ανυπόμονοι, τότε χάνουμε ακόμη περισσότερα. Μην βιάζεστε λοιπόν να καταστρέψετε την πιθανά άσπορη γένα, γιατί δεν θα κερδίσετε τίποτα. Αντίθετα, μπορεί να χάσετε πολλά. Εδώ για παράδειγμα, στην νεοσκόπηση που έκανα δεν είδα εξέλιξη. Και σε αυτή που επαναπρογραμμάτισα για 2-3 μέρες αργότερα, αποδείχθηκε πως είχα δίκιο, γιατί τα αυγά έδειχναν εξέλιξη. Οι νεοσύοι έφτασαν στον κόσμο μας με 4 μέρες καθυστέρηση από το αναμενόμενο, δηλαδή από την ημερομηνία που λογικά θα περίμενα. Είναι ένα φαινόμενο που, όπως προανέφερα, το συναντώ 2-3 φορές το χρόνο, κάποιες φορές και λίγο περισσότερο. Και ένα παράδειγμα που προηγήθηκε της προηγούμενης περίπτωσης είναι και αυτό εδώ, που είχαν 3 μέρες καθυστέρηση όμως. Συμπτωματικά εκείνες τις μέρες ένας φίλος μου έστειλε μια φωτογραφία με τα αυγά που έσπασε, γιατί δεν εκολάφθηκαν στο χρόνο που περίμενε και όπως βλέπετε τα έμβρια είναι ζωντανά και απλά χρειαζόταν 1-2 το πολύ 24 ώρα να ολοκληρώσουν τη φάση τους και να βγουν στη ζωή. Το μοναδικό φάρμακο σε τέτοιες καταστάσεις είναι το να μην βιάζει το εκτροφέας και να δείχνει τη σύνεση και την υπομονή που απαιτούν τέτοιες καταστάσεις. Δηλαδή το θηλυκό δεν θα γεννήσει, κατά τη γνώμη μου, ούτε μια μέρα νωρίτερα το αυγό από την ημέρα που προορίζεται να γεννηθεί η δεύτερη γέννα των αυγών της. Σε κάποιες όμως περιπτώσεις, όσες μέρες και αν περιμένουμε, δεν βλέπουμε να υπάρχει εξέλιξη ζωής μέσα στα αυγά, γιατί όπως τελικά αποδεικνύεται είναι άσπερμα. Άσπερα που συνηθίζεται να λένε οι εκτροφείς. Για τις άσπρεμες γένες αυγών, καλό είναι να παρακολουθήσουμε το σχετικό με την προετοιμασία βίντεο και εκεί θα δούμε όλο το μηχανισμό της αναπαραγωγής και αυτό θα μας βοηθήσει ώστε στο μέλλον να αποφύγουμε αυτές τις άσχημες εξελίξεις. Αν λοιπόν καταφέρουμε να βγάλουμε έκτος τις συνέπειες από την ανετοιμότητα κυρίως των αρσενικών, τότε μπορούμε άνετα να μηδενίσουμε και τις καταδικασμένες άσπρεμες γένες αυγών στο ελάχιστο δυνατό. Έτσι λοιπόν, προσέχοντας τη διατροφή των πουλιών ώστε να μην παχύνουν και χαλάσει η σωματική τους γεωμετρία ή η ισορροπία θα έλεγα, που προαπαιτείται για να υπάρξει η επαφή στις αμάρες των πουλιών και η γονιμοποίηση των αυγών. Επίσης, σε κάποιες περιπτώσεις, ειδικά αν ξεκινάμε νωρίς την αναπαραγωγική προσπάθεια, γίνεται απαραίτητη προϋπόθεση το κούρεμα των πουλιών, ώστε να απελευθερωθεί από το πυκνό και διαπέραστο φτέρωμα η αμάρα των πουλιών για να μπορέσει να δεχτεί την επαφή. Η σωστή επόαση σιγά σιγά ολοκληρώνεται και φτάνει τελικά η στιγμή που θα αρχίσουν ένα-ένα τα αυγά να εκολάπτονται και να φέρουν στον κόσμο μας τα όμορφα πλασματάκια για να μπορέσει να περάσει ο εκτροφέας σε νέους προβληματισμούς και νέες ανησυχίες. Απορίες και ερωτήματα για το αν η κανάλα θα ταΐσει τα μικρά και αδυνατώντας να καταπνίξει αυτή την αδυναμία, ενοχλεί ανασηκώνοντας την για να ελέγξει αν και κατά πόσο είναι ταΐσμένα. Εδώ φίλοι μου χρειάζεται μεγάλη σύνεση στον εκτροφέα και δύναμη να πνίξει αυτές τις ανησυχίες του για να μην ενοχλεί την μητέρα. Γιατί ενοχλώντας την θα έχει ακριβώς τα αντίθετα αποτελέσματα. Η μητέρα στην προσπάθεια να προστατέψει από εμάς, από τον κίνδυνο δηλαδή τα μικρά της, δεν θα σηκωθεί να φάει και κατά συνέπεια δεν θα τα ταΐσει. Θα χρειαστεί επίσης γνώση και υπομονή, γιατί θα πρέπει να γνωρίζουμε πως από ένστικτο η μητέρα δεν θα ταΐσει από την αρχή το πρώτο μικρό, καρτερώντας και τα υπόλοιπα, σε μια προσπάθεια να δώσει ίσες ευκαιρίες για ζωή σε όλα τις τα μικρά.
Και αυτή η αρχική ασιτεία του πρώτου νεοσού μπορεί να φτάσει και να ξεπεράσει το 24ωρο, αν η ίδια κρίνει πως αυτό πρέπει να γίνει. Αυτές τις κρίσιμες ώρες ασιτείας, ας πούμε, προσφέρει μια σταγόνα από ένα γαλακτώδες έκρημα. Αυτό το γαλακτώδες υγρό είναι ικανό να τα συντηρήσει όλες αυτές τις ώρες, γιατί πολύ απλά αυτό είναι του πουλιού το γάλα και ως τέτοιο έχει πολλαπλή αξία. Αν τώρα εμείς κάνουμε το λάθος και προσφέρουμε κάποια κρέμα στο νεοσό, τότε πιθανόν να χαθούν πολύ περισσότερα από όσα πιστεύουμε. Ειδικά αν η θερμοκρασία της κρέμας δεν είναι υπρέπουσα και δεν έχουμε κάνει κανονική αποστήρωση σε όλα τα μέσα που χρησιμοποιήσουμε για να αποφύγουμε τη μικροβιακή μόλυνση των νεοσών. Η λύση λοιπόν και σε αυτή την περίπτωση είναι μία. Τροφοδοτούμε με όσα πρέπει τα πουλιά και τον κλωβό τους και τα αφήνουμε στην ησυχία τους. Τα πουλιά ξέρουν σίγουρα τι πρέπει να κάνουν και το ξέρουν καλύτερα από εμάς, γιατί από ένστικτο το μάθαν μέσα από τους αιώνες εξέλιξης. Σε κάποιες όμως περιπτώσεις παρατηρείται όντως μια ελλειπής ή μια μηδενική, θα έλεγα, τροφοδοσία των μικρών που τελικά θα καταλήξουν από ασιτεία. Αυτό, όπως και το επόμενο πρόβλημα που αφορά τους καυγάδες του ζευγαριού στη διάρκεια της γαλουχίας, είναι αλληλένδετα και αλληλοεξαρτώμενα. Για να μην ταΐσει μια κανάρα τα μικρά της, ακολουθώντας το μητρικό της ένστικτο, τότε κάποιο άλλο σοβαρότερο ένστικτο το πιέζει αυτό και μπορεί να αισθάνεται φόβο. Απειλή για την ίδια τη φωλιά, είτε από τον αρσενικό που έχει άγριες αναπαραγωγικές διαθέσεις, φαινόμενο που θα εξηγήσουμε αμέσως μετά, είτε από εμάς που στη μεγάλη μας ανησυχία επισκεπτόμαστε πιο τακτικά τη φωλιά για να ελέγξουμε τις εξελίξεις. Και όσο δεν βλέπουμε εμείς τα ίσματα, τόσο πιο συχνά ελέγχουμε και όσο περισσότερο ελέγχουμε, τόσο μεγαλύτερος είναι ο φόβος που αποκτά. Και όσο αυτό συνεχίζεται, τόσο πίσω πάει η όλη διαδικασία, μέχρι που τελικά τα μικρά θα καταλήξουν από ασιτεία. Όλα αυτά με την προϋπόθεση πως το θηλυκό δεν είναι άρρωστο, γιατί αν συμβαίνει αυτό, τότε δύσκολα θα σωθεί η φωλιά του. Οι καυγάδες του ζευγαριού κατά τη διάρκεια της επόαση, αλλά κυρίως κατά τη διάρκεια της γαλουχίας, έχουν πάντα αρνητικές επιπτώσεις στη ζωή των μικρών της φωλιάς. Οι τσακωμοί αυτοί προέρχονται από την επιθυμία του αρσενικού να ξαναζευγαρώσει και ασφαλώς η άρνηση του θηλυκού που έχει τώρα προτεραιότητα να μεγαλώσει το μικρά δημιουργεί εντάσεις. Αυτές όμως οι εντάσεις αποπροσανατολίζουν από τον αρχικό στόχο το θηλυκό που προσπαθεί χωρίς τη βοήθεια του αρσενικού, το αντίθετο μάλιστα, να ανταπεξέλθει μάταια στις απαιτήσεις. Όλοι αυτοί οι καυγάδες οφείλονται στην ιδιοσυγκρασία των γεννητόρων και σε πολλές περιπτώσεις γίνονται πιο έντονοι και με μεγαλύτερη διάρκεια αν τα σκευάσματα ετοιμότητας που δίνουμε εμείς είναι υπέρμετρα πολλά. Αν τώρα εμείς επιτρέψουμε αυτές τις έρηδες, πιθανότατα να βλέπουμε τα μικρά να πεθαίνουν σταδιακά, ξεκινώντας από το μικρότερο και αδύναμο. Η λύση είναι το διαχωριστικό. Και αν αυτό δεν φτάνει γιατί συνεχίζονται οι τσακωμοί, τότε το αδιαφανές διαχωριστικό που θα βγάλει όμως εκτός της προσπάθειας τον πατέρα. Ασφαλώς αν αυτό δεν γίνει τις πρώτες μέρες και συνεχίζει να δημιουργεί προβλήματα, τότε αναγκαστικά θα τον απομακρύνουν από τον κλωβό, ώστε να έχει χώρο και ελευθερία το θηλυκό να μεγαλώσει τα μικρά του. Το αρσενικό καναρίνι στο βίντεο είναι ένα εξαιρετικά επιθετικό πτηνό. Δεν ξέρω γιατί και πού προκύπτει αυτή η επιθετικότητα. Είναι ένα πτηνό που ήρθε στην εκτροφή πριν 2 χρόνια και δεν μπορεί να ηρεμήσει. Ο μόνος τρόπος να υπάρξει αναπαραγωγή, γιατί είναι πολύ όμορφα τα χαρακτηριστικά του, είναι μόνο με το διαχωριστικό. Αν όλα κυλήσουν ομαλά και τα μικρά μεγαλώσουν φυσιολογικά, την 6η κατά μέσο όρο ημέρα καλεί το εκτροφέας να περάσει τα κλειστού τύπου δαχτυλίδια στα πόδια των νεοσών. Δαχτυλίδια απαραίτητα κατά τη γνώμη μου, γιατί κατοχυρώνουν την ποιότητα και την αξιοπιστία τόσο στον εκτροφέα όσο και στον πτηνό. Εδώ ασφαλώς χρειάζεται λίγη προσοχή, γιατί υπάρχει φόβος μια πιο σχολαστική με την καθαριότητα μητέρα να απομακρύνει το δαχτυλίδι από τη φωλιά με κάθε τρόπο.
Ακόμη και αν αυτό βρίσκεται στο πόδι του νεοσού της και με την πτώση του από τη φωλιά θα πεθάνει από το κρύο αν δεν το προλάβουμε. Υπάρχουν καταγραφές για ακόμη πιο οδυνηρές καταστάσεις για τα πόδια των μικρών, αλλά αυτά πλέον είναι εξαιρέσεις, γιατί ασφαλώς αυτό το φαινόμενο έχει περιοριστεί πάρα πολύ στις εκτροφές. Καλό είναι πάντα να είμαστε προσεκτικοί με τις δαχτυλιδώσεις και να παρακολουθούμε τις πρώτες κρίσιμες ώρες και να μην βιαστούμε κυρίως να τα περάσουμε, γιατί κινδυνεύουν περισσότερο και ο λόγος είναι απλός. Οι κανάρες καθαρίζουν τις φωλιές από τις ακαθαρσίες των μικρών όσο αυτά είναι μικρά και θα το κάνουν με επιμέλεια μέχρι την 6η το πολύ 7η ημέρα της ζωής τους. Γιατί τα μικρά μετά μπορούν να ορθώσουν το κορμί τους και να χωδεύσουν έξω από τη φωλιά. Συνεπώς είναι κρίσιμη η επιλογή του χρόνου που θα έχουν τα δαχτυλίδια, γιατί νωρίτερα μεν μπαίνουν ευκολότερα, αλλά ρισκάρουμε να βρεθούν τα μικρά με παραμορφωμένα δάχτυλα ή αυτό το δαχτυλίδι να βρεθεί σε λάθος θέση επειδή είναι φυρό και ακόμη χειρότερα εκτός φωλιάς όπως προανέφερα. Τους τρόπους παραπλάνησης της επιμονής με τα δαχτυλίδια μιας κανάρας τους περιγράφω αναλυτικά και σε ένα σχετικό άρθρο που καλό είναι να το διαβάσουμε μέχρι να μπει και αυτό στο πρόγραμμα και να οπτικοποιηθεί. Τις πρώτες μέρες της ζωής των νεοσών την αποκλειστική σύντηση των μικρών την έχει η μητέρα, αλλά μετά την 4η-5η ημέρα ανάλογα στο παιχνίδι μπαίνει και ο πατέρας των μικρών που ξεκινά να βοηθά και σταδιακά αναλαμβάνει με μεγαλύτερη ένταση και με μεγαλύτερη αποκλειστικότητα τη γαλουχία των μικρών. Αν δούμε μια πεντάδα μικρών να απογαλακτίζεται σωστά, τότε το 80% της προσπάθειας οφείλεται στον πατέρα και μόνο αν το καταλάβουμε θα μπορέσουμε να αξιολογήσουμε την πραγματική συνεισφορά που έχει στην αναπαραγωγή. Μόνο τότε θα σταματήσουμε να παρερμηνεύουμε και να παίρνουμε αδόκιμα αποφάσεις απομάκρυνσης του αρσενικού από τον κλωβό με κάθε λόγο, με κάθε αιτία. Αν λοιπόν αγνοήσουμε τις κακές μεταφράσεις που εμείς με τα ανθρώπινα κριτήρια κάνουμε στα όσα βλέπουμε και επιτρέψουμε τα πουλιά μόνα και απρόσκοπτα να ολοκληρώσουν το έργο τους, τότε σίγουρα θα έχουμε μόνο θετικά αποτελέσματα. Η αξιολόγηση της βοήθειας του αρσενικού στην αναπαραγωγή γίνεται από το ίδιο το θηλυκό του, που αν αισθανθεί ασφάλεια θα περάσει πιο γρήγορα στη δεύτερη γέννα αυγών, κάτι που θα καθυστερήσει ή θα πάει πολύ πίσω αν το αρσενικό συμμετέχει λίγο ή καθόλου. Μεγάλος κίνδυνος υπάρχει αν βάλουμε το διαχωριστικό, αυτό με το κάγκελο, γιατί κατά τη γνώμη μας το αρσενικό δεν είναι καλό ή δημιουργεί προβλήματα και ένα σωρό τέτοια που διαβάζω στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η μητέρα δεν αναγνωρίζει τον περιορισμό χώρο που επιβάλλουμε αυτό το διαχωριστικό και περιμένει τη συμμετοχή του αρσενικού στη σύντηση των μικρών, μειώνοντας αυτή τις δικές της ποσότητες. Και αυτό είναι επικίνδυνο για τα μικρά. Στην πλημελή συμμετοχή του αρσενικού στη σύντηση των μικρών οφείλονται και οι περισσότεροι θάνατοι των νεοσών μετά τη δεύτερη εβδομάδα, εκτός ασθένειας βέβαια. Και αυτή τη μη διάθεση για βοήθεια από το αρσενικό μπορούμε να τη διαβάσουμε από τη μέρα που η κανάρα βρεθεί να κλωσά τα αυγά της. Αν το αρσενικό την τροφοδοτεί όσο αυτή εποάζει, τότε σίγουρα το ίδιο θα κάνει και αργότερα. Αν όχι, μην περιμένετε να γίνουν θαύματα στο εγγύς μέλλον. Άλλωστε και τα αρσενικά πουλιά, όπως όλα τα όντα, υιοθετούν τη στάση του πατέρα τους. Συνεπώς, αν έζησαν κάτι, αν δηλαδή το διδάχτηκαν, θα το κάνουν και τα ίδια. Αν όχι, τότε πολύ σπάνια θα το εμφανίσουν. Η αναπαραγωγή με επιβίτορα αρσενικό έχει γίνει οικονομική μόδα στις εκτροφές, αλλά κουβαλάει και προβλήματα για το μέλλον. Όσο μεγαλώνουν τα μικρά, τόσο βρωμίζει η φωλιά από τις ακαθαρσίες τους και έτσι καλό είναι κάποια στιγμή να ανάξουμε τη φωλιά με νέα καθαρή που θα έχει μόνο τη τζόχα, όχι και υλικό, ώστε να διώξουμε τις βρωμιές που εκθέτουν τα μικρά σε κινδύνους, ειδικά τις ζεστές μέρες που υπάρχουν στην αναπαραγωγή.
Έτσι τα μικρά θα ζήσουν σε καθαρή φωλιά τις επόμενες μέρες της ζωής τους, μέχρι τελικά να την εγκαταλείψουν οριστικά όταν αισθανθούν την ασφάλεια να το κάνουν και όχι επειδή αναγκάστηκαν. Η αλλαγή της φωλιάς προτείνεται να γίνεται τις πρώτες μέρες της τρίτης εβδομάδας της ζωής των νεοσών, ώστε τα μικρά να μην τολμήσουν να βγουν από αυτή. Αν καθυστερήσουμε περισσότερο, τότε τα μικρά πεταχτούν από τη φωλιά από φόβο. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κάνουμε την αλλαγή βάζοντας τη φωλιά σε κλειστή πόρτα, αποτρέποντας τα νεαραία να μπουν στον κλωβό, δίνοντάς τους τον χρόνο να τη συνηθίσουν και να νιώσουν εκ νέου ασφάλεια. Μερικά λεπτά αργότερα και αφού ηρεμήσουν τα μικρά, μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα γυρίζοντας τα μικρά στα φυσιολογικά τους. Προσωπικά, μαζί με την καθαρή φωλιά, αλλάζω και τη θέση της ώστε η νέα που θα δημιουργηθεί να είναι στη δεξιά πλευρά του κλωβού όπως και η προηγούμενη, δίνοντάς μου με αυτόν τον τρόπο καλύτερο έλεγχο της εκτροφής και τον περιορισμό των λαθών που απορρέουν τη μεγάλη διάχυση των αναπαραγωγικών καταστάσεων αλλά και τη φθορά της ηλικίας. Η ομοιομορφία άλλωστε στην εκτροφή, πέρα από την ομορφιά που δίνει στην εικόνα, με βοηθά προσωπικά απίστευτα στον έλεγχο της εκτροφής, όπως και τα σημάδια με αυτά τα μανταλάκια που κληρονόμησα από τα νιάτα μου και αποτελούν πηγή πειραγμάτων από τους φίλους μου. Είναι ένα κατάλοιπο από τις δεκαετίες παλιές που η εκτροφή γινόταν με το μυαλό και το χέρι, τότε που δεν υπήρχαν υπολογιστές και τα ηλεκτρονικά βοηθήματα. Με αυτόν τον τρόπο ξέρω σε ποιο κλωβό πρέπει να βάλω τροφή γιατί έχει μικρά, ποιον περιμένω να εκολαφθεί, σε ποιο κλωβό έχει μικρά που χρειάζεται να βάλω δαχτυλίδια. Και στην κυριολεξία όλα αυτά τα χρόνια με αυτόν τον τρόπο δεν έχω χάσει ποτέ δαχτυλίδι σε νέο ζώο. Όταν ξεκινήσει η μητέρα τη νέα φωλιά, υπάρχει πιθανότητα να εμφανιστεί ένα νέο πρόβλημα που χρειάζεται επίσης την προσοχή του εκτροφέα και αυτό είναι το μάδημα των νεοσών. Ενώ εμείς έχουμε δώσει κάθε μορφή υλικό για το χτίσιμο της φωλιάς, κάποιες μητέρες θα επιδοθούν στο μάδημα των νεοσών, που αν είναι συνεχές και επίμονο μπορεί να γίνει θανατηφόρο και επικίνδυνο για τα μικρά, γιατί τους αφαιρεί την πόνωση και μπορεί να πεθάνουν από το κρύο. Αν δούμε στη νέα φωλιά που χτίζεται να υπάρχουν μέσα φτερά, τότε σίγουρα η μητέρα τα τράβηξε, γιατί αυτή την εποχή δεν έχουν φτερόρια για να μάσει φτερά από κάπου αλλού. Αυτά τα πούπουλα στη φωλιά είναι και απόδειξη αυτή της κακής συνήθειας. Του να επιλέγει δηλαδή η κανάρα τα πούπουλα των νεοσών της ως καλύτερο υλικό για τη φωλιά, ίσως όχι άδικα γιατί το πούπουλο είναι καλύτερος μονοτήρας, αλλά σίγουρα είναι επικίνδυνα και πρέπει να τα αποτρέψουμε. Για να μην συνεχιστεί αυτό το φαινόμενο, ο εκτροφέας πρέπει να αποκόψει τη μητέρα και αναγκαστικά και τον πατέρα από τα μικρά, ώστε να υπάρχει και η γονιμοποίηση των αυγών που προετοιμάζονται, ενεργώντας όμως ανάλογα με την περίπτωση. Αν τα μικρά έχουν φτερώσει και έχουν βγει από τη φωλιά, αυτό είναι το πιο συνηθισμένο, θα τα αφήσει μόνα του στη μία πλευρά του διαχωριστικού και οι γονείς στα ένα από την άλλη. Τα μικρά θα μείνουν εκεί όσες μέρες διαρκεί το χτίσιμο και η νέα οτοκία. Ασφαλώς θα τρέφονται κανονικά από το διαχωριστικό. Μόλις τελειώσει η οτοκία, βάζουμε τον αρσενικό ξανά με τα μικρά. Αν είναι μικρότερα σε ηλικία και δεν μπορούν να βγουν από τη φωλιά ή δεν έχουν βγει ακόμα από τη φωλιά, τότε θα χωρίσει μόνο τη μητέρα. Προσοχή όμως, κάθε βράδυ πριν δύσει ο ήλιος θα βάζει το αρσενικό με το θηλυκό για να τη γονιμοποιήσει και μια ώρα μετά την ανατολή του ήλιου θα τα επιστρέψει στα μικρά της για να συνεχίσει τη σύντησή τους. Ο διαχωρισμός των μικρών από τους γονείς όσο είναι σε διαδικασία η νέα φωλιά είναι επιτακτική ανάγκη, τόσο για να επιτευχθεί η γονιμοποίηση των αυγών της δεύτερης φωλιάς, όσο και η ασφαλή διατήρηση των αυγών μέσα σε αυτή. Και εξηγώ, αν ο πατέρας και τα μικρά συνυπάρχουν στον ίδιο χώρο, ειδικά αν τα μικρά είναι πολλά, είναι δύσκολο για το αρσενικό να εντοπίσει τα ελάχιστα δευτερόλεπτα που το θηλυκό γίνεται δεκτικό για να κάνει τη γονιμοποίηση. Συνεπώς, η διαδικασία αυτή μπορεί να μην είναι όσο συχνή απαιτείται και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ακολουθήσει μια έστω και μερικώς άσπρη μυγένα αυγών, κάτι που δεν το θέλουμε. Επιπρόσθετα, αν το αρσενικό είναι προσιλωμένο στον τάρισμα των μικρών,
μπορεί να αγνοήσει λόγω κούρασης τα καλέσματα του θηλυκού ή να ασκήσει πλημελώς τα αναπαραγωγικά καθήκοντά του. Επίσης, αν τα μικρά βρίσκονται στον ίδιο χώρο, σίγουρα θα επισκέπτονται τη νέα καθαρή φωλιά και όντας μικρά στην ηλικία θα τη λερώνουν. Πολλές φορές αυτό γίνεται και στα αυγά που υπάρχουν μέσα στη φωλιά και εξαιτίας των περιτωμάτων αυτών που κόλλησαν πάνω τους δεν επιτρέπουν στο αυγό να ανασάνει ή στη χειρότερη περίπτωση δεν περιστρέφονται σωστά τα αυγά με αποτέλεσμα να πεθάνει η ζωή μέσα τους. Πρέπει λοιπόν όσο η μητέρα ετοιμάζει τη νέα φωλιά και γεννά τα αυγά της να συνυπάρχει με το αρσενικό στη μια πλευρά της ζευγαρόστρας και τα μικρά από την άλλη. Όταν θα ολοκληρωθεί η οτοκία θα περάσει ο αρσενικός από την πλευρά των μικρών. Έτσι και γονιμοποιημένα και καθαρά αυγά θα έχουμε, αλλά και τη νέα φωλιά καθαρή. Κάτι που θα μας φανεί πολύτιμο όταν με το καλό έρθουν στη ζωή τα νέα μικρά. Σας διαβεβαιώνω πως το διαχωριστικό δεν αποτελεί εμπόδιο στην τροφοδοσία των μικρών που θα τα δούμε να στείνονται στη σειρά στο κάγκελο προκειμένου να δεχτούν το διατροφικό τους μερίδιο κυρίως από τον πατέρα τους. Συχνά διαβάζω αναρτήσεις στα social media για άσχημες εντός εισαγωγικών καταστάσεις με το αρσενικό κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγής. Και πάντα από τους περισσότερους γνώστες οι προτάσεις είναι η απομάκρυνση του αρσενικού ή στη καλύτερη η τοποθέτηση του διαχωριστικού. Έξω λοιπόν το αρσενικό από τον κλωβό γιατί μπήκε στη φωλιά. Έξω γιατί τραγουδάει επιθετικά. Έξω γιατί κοιτάζει λοξά το θηλυκό. Μα είμαστε σοβαροί? Το ζευγάρωμα θέλει δύο. Στη φύση τα ζευγάρια πτηνών πάντα έχουν και το αρσενικό στο παιχνίδι. Όλα τα όντα έχουν το αρσενικό στο παιχνίδι. Εμείς γιατί το βγάζουμε χωρίς κανένα φραγμό? Γιατί για να βγει το αρσενικό από τον κλωβό πρέπει απαραίτητα να αποδειχτεί επικίνδυνο για τα μικρά και τη φωλιά και τίποτα λιγότερο. Ας δούμε ένα απόσπασμα με καυγάδες κάποιων αρσενικών με τα μικρά, πως σημείωσε να πούμε πως τα μεγαλώνουν μόνα τους γιατί οι μητέρες εποάζουν τα νέα τους αυγά στη νέα φωλιά. Τι θα κάνατε εσείς αν βλέπατε αυτές τις έντονες επιθέσεις? Πώς θα εξηγούσατε αυτές τις συμπεριφορές? Παρακολουθήστε καλά τη δράση πριν αποφασίσετε. Δείτε, ο αρσενικός αμήνεται, δεν επιτίθεται ο πατέρας στα μικρά, αλλά το ανάποδο, τα μικρά σε αυτό. Και το κάνουν γιατί πεινάνε. Και ασφαλώς πεινάνε, όχι γιατί δεν θέλει να τα ταΐσει το αρσενικό που όλο αυτό τον καιρό το τάιζε, αλλά γιατί έφτασε η ώρα να πιεστούν και να φάνε μόνα τους, να απογαλακτιστούν δηλαδή. Η φύση σε όλα της τα όντα, εκτός του ανθρώπου που έχει δικό του ντορό, κόβει με μαχαίρι τους δοσμούς γονέων παιδιών όταν ενηλικιωθούν, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Αν συνεχιστούν αυτές οι επιθέσεις των νεοσών προς τον πατέρα, δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσει αυτός. Γι' αυτό σοφό είναι να απομακρύνουμε τον αρσενικό, να τον βάλουμε δηλαδή από την πλευρά της μητέρας και τα μικρά να μείνουν ασφαλή από την άλλη πλευρά για τις 2-3 μέρες που μένουν μέχρι τον οριστικό απογαλακτισμό τους. Να θυμάστε, το αρσενικό είναι ο ήρωας της αναπαραγωγής και δεν με κουράζει αυτό να το λέω. Σκεφτείτε πως τρώει όλη μέρα για να ταΐζει 4-5 μικρά και αν του μείνει χρόνος θα φάει λίγο και ο ίδιος. Αν υπάρχουν ταυτόχρονα απαιτήσεις γονιμοποίησης θα πρέπει να τις δει και να ενεργήσει τα ελάχιστα δευτερόλεπτα που έχει στη διάθεσή του. Ασφαλώς όμως υπάρχει και η περίπτωση του αρσενικού που έχει ένα ιδιαίτερο γενετικό φορτίο που να εξηγεί μια συμπεριφορά επιθετική που σε κάποιες περιπτώσεις χειροτερεύει με τα διάφορα σκευάσματα πυρωτικά που του δίνουμε σε μεγάλες ποσότητες. Αυτό λοιπόν επιτίθεται στα μικρά γιατί τα βλέπει ανταγωνιστικά. Ειδικά αν αυτά έχουν περάσει την 26η έως 28η ημέρα της ζωής τους που κατά κάποιο τρόπο έχουν σχεδόν ολοκληρωθεί σαν πείνα. Αυτές οι επιθέσεις στο μεγαλύτερο ποσοστό μπορεί να είναι έντονες και ίσως με μεγάλη διάρκεια, ίσως κουράζουν και ταλαιπωρούν τα μικρά, αλλά σπάνια θα φέρουν τον τραυματισμό τους και ακόμη πιο σπάνια το θάνατό τους. Αν το αρσενικό κριθεί πως όντως είναι επικίνδυνο, τότε η μόνη λύση που προτείνεται, η μόνη σωστή λύση, είναι η απομάκρυνσή του εντελώς από τον κλωβό.
και πρέπει να το κάνουμε αμέσως μετά την οτοχία του θηλυκού ή στη χειρότερη μετά την εκόλαυση των πρώτων νεοσών, ώστε να μην επηρεάζει τις αναπαραγωγικές εξελίξεις και μπερδεύει το θηλυκό. Κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγής θα κληθούμε να βρούμε ρεαλιστικές λύσεις σε προβλήματα που θα μας παρουσιαστούν ξαφνικά, ενώ παράλληλα θα μας πιέζει ο χρόνος. Και τέτοιες λύσεις δεν είναι πάντα πρόχειρες ή εφικτές, ειδικά αν μέσα στα προβλήματα που θέλουμε να λύσουμε είναι και αυτό της απώλειας μιας μητέρας ή της ορφανής για κάθε λόγο ή αιτία φωλιάς. Οι άσχημες αυτές καταστάσεις που θα εμφανιστούν και είναι πολλές σε ποικιλίες και ένταση, βοήθεια μπορεί να μας δώσει και μια παρένθετη μητέρα, η παραμάνα, όπως εδώ και δεκαετίες αποκαλούν εκτροφή, στο θηλυκό καναρίνι, που αναλαμβάνει να υιοθετήσει τις ορφανές και προβληματικές καταστάσεις της αναπαραγωγής. Για τις μεγάλες σε αριθμό κλοβών εκτροφές υπάρχει η δυνατότητα να μοιραστεί σε διαφορετικούς κλοβούς το πρόβλημα, όπως για παράδειγμα εγώ έκανα βάζοντας σε άλλη φωλιά το λευκό καναρινάκι που ήταν πολύ μικρό για να επιβιώσει με τα μεγαλύτερα αδέρφια. Δηλαδή, στους πολλούς κλοβούς βρίσκεις τις λύσεις που χρειάζεσαι, κάτι που στις μικρότερες εκτροφές είναι δύσκολο, για να μην πω αδύνατο. Άσχετα όμως από το μέγεθος της εκτροφής, η παραμάνα μπορεί να μας βοηθήσει σε πολλές από τις κακές καταστάσεις που ζούμε στην εκτροφή και συνεπώς θα πρέπει να την έχουμε από την αρχή στο σχεδιασμό μας. Στο βίντεο που εδώ εξελίσσεται, το ζευγάρι καναρινιών υιοθέτησε ολόκληρη τη φωλιά των φεόλοφιοφόρων καναρινιών, μια και η μητέρα τους θα δυσκολευόταν χωρίς βοήθεια από το αρσενικό να τα μεγαλώσει και τα πέντε. Σωστά μαντέψατε, είναι τα μικρά του φιλοξενούμενα στην εκτροφή αρσενικού με τις αδιάκοπες επιθέσεις προς το θηλυκό που παρουσιάστηκε σε προηγούμενη ενότητα του βίντεο και που αναγκαστικά απομακρύνθηκε από τον κλωβό αναπαραγωγής. Αν λοιπόν δεν υπάρχει παραμάνα, θα πρέπει ο εκτροφέας μόνος του να παλέψει για να κρατήσει τα μικρά στη ζωή όταν υπάρξει πρόβλημα, με κάθε τρόπο, όπως έκανε ο φίλος Κωνσταντίνος όταν έφυγε η κανάρα από τον κλωβό και τον άφησε τα μικρά της ηλικίας 4 ημερών να τα μεγαλώσει μόνος. Σίγουρα είναι θαυμαστή, επίπονη, δύσκολη και κουραστική προσπάθεια και μπράβο του, αλλά μια παραμάνα όμως στην κυριολεξία θα έσωσε όλη τη φωλιά και τον κόπο του φίλου μας. Πώς όμως μπορώ να δημιουργήσω μια παραμάνα και κυρίως πώς μπορώ να τη βάλω στο παιχνίδι τη στιγμή ακριβώς που τη χρειάζομαι? Στην εκτροφή μου, παρά τις πολλές επιλογές και λύσεις που μπορώ να βρω λόγω της παράλληλης εξέλιξης σε πολλές φωλιές, έχω σε ειδικό σημείο του εκτροφείου 3-4 κλωβούς με παραμάνες, οι οποίες αρκετές φορές στο παρελθόν με έχουν βοηθήσει σε δύσκολες καταστάσεις, όχι μόνο με τα καναρίνια, αλλά και με τις καρδερίνες που εκτρέφω παράλληλα. Για να δημιουργήσουμε μια παραμάνα θα χρειαστούμε αρχικά ένα θηλυκό που θα του βάλουμε φωλιά και θα γεννήσει τα άσπερμα αυγά, αφού μέσα στον κλωβό δεν θα υπάρχει το αρσενικό για να τα γονιμοποιήσει. Το θηλυκό καναρίνι παραμάνα θα πρέπει να έχει ακολουθήσει ολόκληρο το κοπάδι στη διαδικασία προετοιμασίας από την αρχή και να συνεχίζει να τροφοδοτείται κανονικά όπως και οι υπόλοιποι γεννήτωρες της αναπαραγωγής. Αφού λοιπόν η παραμάνα κατασκευάσει τη φωλιά και γεννήσει μέσα της τα αυγά, την αφήνουμε να τα κλωσά μέχρι τη στιγμή που θα τη χρειαστούμε. Στην παραμάνα μπορούμε να βάλουμε αυγά από θηλυκό που για πολλούς λόγους δεν μπορεί να τα κλωσίσει, και εφόσον αυτά τα αυγά έχουν μέσα του ζωή, αυτό το καταλαβαίνει από τις δονήσεις και τους ήχους μέσα στα αυγό, θα συνεχίζει να τα κλωσά μέχρι να εκολαφθούν, ακόμη και αν αυτό γίνει αρκετά μετά τις 15 μέρες που είναι μια φυσιολογική φωλιά. Με απλά λόγια, δεν θα τα παρατήσει όσο ξέρει πως υπάρχει ζωή μέσα στα αυγά, κάτι που θα το έκανε αν τα αυγά ήταν νεκρά. Μπορούμε επίσης στην παραμάνα να βάλουμε και νεοσούς, αλλά για να τους αποδεχτεί πρέπει να την ξεγελάσουμε και για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να ακολουθήσουμε τις οδηγίες. Βάζουμε το νεοσό ή τους νεοσούς αφού πρώτα τους ταΐσουμε μέσα στη φωλιά της κανάρας και τα σκεπάζουμε αν μπορούμε στο κεφάλι, κάποιες φορές αυτό το πετάει έξω, ένα τσόφλι αυγού από προηγούμενες γένες και σκορπίζουμε και μερικά ακόμη στο βάθος της φωλιάς. Να μοιάζει δηλαδή πως μόλις εκολάφθηκε. Σας διαβεβαιώνω πως η κανάρα θα το υιοθετήσει.
αλλά θα το ταΐσει αρκετές ώρες αργότερα. Αν βάλουμε νεοσούς χωρίς αυτή τη διαδικασία, το ποσοστό αποδεκτής μηδενίζεται και οι ίδιοι, αναγνωρίζοντας πως δεν είναι δικά της, δεν θα τα ταΐσει, θα πεθάνουν και θα τα βρούμε κολλημένα στη φωλιά από την πίεση που θα τους ασκεί με τα πόδια. Αποδοχή με νεοσούς μέχρι 4-5 ημερών έχω δοκιμάσει στο παρελθόν με απόλυτη επιτυχία. Αλλά για μεγαλύτερης ηλικίας δεν θα ρίσκαρα ποτέ να δοκιμάσω, γιατί έχω τη βεβαιότητα πως είναι σπάνιο, αν όχι αδύνατο, να ξεγελαστεί. Κάποια θηλυκά στην προσπάθεια να εκπληρώσουν τα αναπαραγωγικά τους καθήκοντα και να μεγαλώσουν τα μικρά τους, λερώνονται από τα περιτώματα της φωλιάς και χάνει το φτερωμά τους κάθε αποτελεσματική και μονοτική δράση. Σε αυτές τις περιπτώσεις και μόνο, το μπάνιο στην αναπαραγωγή γίνεται απαραίτητο. Αλλά επειδή τα καναρίνια έχουν χάσει πολλά από τα άγρια ένστικτά τους, θα πρέπει εμείς να φροντίσουμε να μπει τη σωστή στιγμή, ώστε να μην επηρεαστεί η φωλιά από την απουσία και την εργασία της μητέρας. Το μπάνιο δηλαδή δεν θα το βάλουμε τη μέρα που κάνει κρύο, ούτε όταν η νεοσύνη μικρότερη από 7, 8, 9 ημερών. Όχι γιατί δεν θα μπει το θηλυκό στο νερό, αλλά γιατί ο χρόνος απουσίας ίσως αποβεί μοιραίος για τα μικρά. Επίσης δεν θα βάλουμε μπάνιο στην κανάρα τις τελευταίες 2-3 μέρες επόαση των αυγών, γιατί αυτές τις μέρες που προηγούνται της εκόλαψης, οι ισορροπίες στη φωλιά είναι ιδιαίτερα ευαίσθητες. Μπάνιο επίσης επιβάλλεται να μπει στα απογαλακτισμένα μικρά αμέσως μετά την απομάκρυνσή τους από τους γονείς και αφού τα αφήσουμε μερικές μέρες να εγκληματιστούν στον κλωβό εκγύμνασης που τα έχουν. Εγώ μετά την 35η μέρα της ζωής των μικρών τους προσφέρω το μπάνιο τουλάχιστον 2 φορές τη βδομάδα, ώστε να απομακρύνουν κάθε βρώμικη κατάσταση που κουβαλούν από τη φωλιά τους. Και είναι τόσο μεγάλη η ενστικτώδη λαχτάρα, η ανάγκη θα έλεγα για το μπάνιο, που θα μπουν αμέσως στο νερό και θα μείνουν βρεγμένα για αρκετή ώρα, μια και δεν έχουν αναπτύξει ακόμα τις δεξιότητες που προαπαιτεί η περιποίηση των φτερών τους. Παρακολουθούμε τον πρώτο μπάνιο νεοσών, που το μεγαλύτερο από αυτά είναι 35 ημερών. Όποιος όμως θέλει περισσότερες λεπτομέρειες, καλό είναι να δει το σχετικό βίντεο με το μπάνιο, για να θυμηθεί όλα όσα ως γνώσεις προαπαιτούνται. Στο βίντεο οφείλει μου προσπάθεια να συμπεριλάβω όσο το δυνατόν περισσότερες από τις άσχημες καταστάσεις που μπορεί να αντιμετωπίσει ο εκτροφέας κατά την περίοδο της αναπαραγωγής, άσχετα από το μέγεθος της εκτροφής και άσχετα από την εμπειρία του. Γιατί αυτές οι άσχημες καταστάσεις μας επισκέπτονται όλους. Αναγνωρίζω πως η προσπάθεια είναι ημιτελής, γιατί καλύπτει τμήμα των προβλημάτων. Και είμαι σίγουρος πως δεν καλύφθηκαν όλες οι καταστάσεις που πιθανόν να μας ευνηδιάσουν κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγής. Δυστυχώς όμως για μας, επιστημονική υποστήριξη και συνεπώς σωστές και τεκμηριωμένες προτάσεις δεν υπάρχουν πουθενά και φαντάζομαι πως δεν θα ευρεθούν σύντομα. Συνεπώς, μόνο η εμπειρία των εκτροφέων μπορεί να φανεί αρρωγό στην προσπάθεια καταγραφής και εξέβρεσης των σωτήριων ενεργειών και λύσεων που χρειάζονται. Εγώ κατέθεσα τις δικές μου προτάσεις που απορρέουν από τη δική μου γνώση και τη δική μου εμπειρία. Αλλά επειδή γνωρίζω πως από μόνες τους δεν είναι αρκετές για να καλύψουν όλα τα προβλήματα, καλώ κάθε εκτροφέα που θέλει το καλό του συνόλου της εκτροφής να καταθέσει στα σχόλια που πάντα ακολουθούν τα βίντεο τις δικές του προτάσεις ή τις δικές του εμπειρίες και δεσμεύομαι να τις επαναφέρω στις μελλοντικές προσπάθειες. Και αυτό γιατί πιστεύω πως κάθε γνώμη είναι πολύτιμη και έχει την ίδια βαρύτητα με τις γνώμες των υπολείπων. Και επειδή εμείς δεν τα γνωρίζουμε όλα και είναι αδύνατο να βρεθεί κάποιος να τα ξέρει όλα, καλό λοιπόν θα ήταν οι πολύξεροι επικριτές του παρασκηνίου να βγουν μπροστά και να καταθέσουν καθαρά σε όλες τις προτάσεις τους. Αυτές που θα βελτιώσουν την εκτροφή στην Ελλάδα και που θα γίνουν παρακαταθήκη για τους μελλοντικούς νέους εκτροφείς που θα τη βελτιώσουν και θα την ανεβάσουν ακόμη περισσότερο.